Έχετε καταλάβει, ζούμε σε μια χώρα που γέννησε τη δημοκρατία, γέννησε τον πολιτισμό, γέννησε τη φιλοσοφία, γέννησε το ολυμπιακό πνεύμα. Παρ' όλα αυτά όμως, όπου και να γυρίσεις το βλέμμα σου, αυτή η χώρα σε πληγώνει. Γιατί συνειδητοποιείς παντού ένα πράγμα. Ποιο είναι αυτό? Σοβαρότης 0. Μέσα όμως σε όλη αυτήν την κοινωνική αδιαφορία υπάρχει ένας άνθρωπος, και αυτός είμαι εγώ, ο οποίος θα προσπαθήσει να σταθεί. Να σταθεί, λέγω, στο ύψος των περιστάσεων και να καταγγείλει μέσα από αυτόν τον λιτό χώρο. Δεν εννοούσα αυτό. Να καταγγείλει, λέω, μέσα από αυτόν τον λιτό χώρο όλα τα τρισάθλια γεγονότα που γελιοποιούν την κοινωνία μας. Και αυτό γιατί ελπίζει σε ένα καλύτερο αύριο. Το ταξίδι λοιπόν αρχίζει.